Έχεις και εσύ πελάτησες οι οποίες σου έρχονται μετά από 1,5 και 2 μήνες για αλλαγή υλικού και παρατηρείς ότι υπάρχουν αρκετά σπασμένα νύχια και αγχώνεσαι και ακόμη αναρωτιέσαι τι κάνεις λάθος? Το λάθος δεν είναι δικό σου, είναι της πελάτης σας που δεν ήταν συνεπής στο ραντεβού της και άφησε να περάσει τόσος καιρός. Οπότε σταμάτα να αγχώνεσαι και πάμε να δούμε πώς μπορούμε να διορθώσουμε μια κατάσταση η οποία με την πρώτη ματιά φαίνεται πως δεν μπορεί να διορθωθεί, μιας και τα σπασίματα είναι πάρα πολύ έντονα και όπως παρατηρείτε εδώ πέρα πιάνουν ακόμη και στη βάση του νυχιού με αποτέλεσμα το νύχι να μην μπορεί να κοπεί. Οπότε για να διορθώσουμε τη συγκεκριμένη περίπτωση τι κάνουμε? Ενισχύουμε με άκρη τζέλ τη συγκεκριμένη περιοχή, από πάνω δουλεύουμε με φυσική ενίσχυση και δείτε το τελικό αποτέλεσμα. Πείτε μου τώρα εσείς αν ξεχωρίζετε ποιο από τα 10 δάχτυλα ήταν το σπασμένο και το διορθώσαμε. Τώρα την επόμενη φορά θα είσαι προετοιμασμένη και θα ξέρεις τι πρέπει να κάνεις.